Το 1891, ο Αμερικανός χειρουργός William Coley χορήγησε μια πειραματική ένεση σε έναν καρκινοπαθή ασθενή, στον οποίο απέμεναν μόλις μερικές εβδομάδες ζωής. Κόντρα στις προβλέψεις των γιατρών, ο ασθενής ανέκαμψε και κατάφερε να ζήσει για 8 ολόκληρα χρόνια. Παρ' όλα αυτά, η επιστημονική κοινότητα της εποχής δεν πήρε ποτέ στα σοβαρά την τεράστια σημασίας ανακάλυψη του Coley. Τι πιο σύνηθες να συμβεί, θα μου πεις? Τι είχε άραγε ανακαλύψει ο σπουδαίος αυτός επιστήμονας και γιατί τα ευρήματά του πέρασαν στα ψηλά? Το 1890, ο Κόλεϊ επηρεάστηκε βαθιά από την ιστορία μιας νεαρής γυναίκας που έπασχε από καρκίνο στο χέρι. Δυστυχώς, την εποχή εκείνη, οι διαθέσιμες θεραπευτικές επιλογές ήταν πολύ περιορισμένες, μειώνοντας δραματικά τις πιθανότητες επιβίωσης. Ο Κόλεϊ ακροτηρίασε τον πύχη της κοπέλας, αλλά δεν κατάφερε να τη σώσει, καθώς πέθανε μερικές εβδομάδες αργότερα από τις μεταστάσεις. Το γεγονός αυτό στιγμάτισε τον Κόλεϊ και τον πείσμωσε να ψάξει για νέους, αποτελεσματικότερους τρόπους αντιμετώπισης της ύπουλης αυτής νόσου. Άρχισε να μελετά τους ιατρικούς φακέλους πολλών καρκινοπαθών και έπεσε πάνω στην αξιοπερίεργη περίπτωση ενός ασθενή που είχε χειρουργηθεί πριν από πολλά χρόνια για την αφαίρεση ενός όγκου από τον λαιμό του. Το σημείο κλειδί ήταν ότι ο ασθενής αυτός ταλαιπωρήθηκε από μια πολύ σοβαρή μετεγχειρητική δερματική λίμωξη αμέσως μετά την επέμβαση. Πράγμα πολύ συνηθισμένο εκείνη την εποχή, καθώς τα αντιβιωτικά ήταν κάτι το άγνωστο. Από καθαρή τύχη ξεπέρασε τη λίμωξη και το αξιοθαύμαστο ήταν ότι παρέμεινε υγιής, χωρίς ο καρκίνος να υποτροπιάσει. Όταν ο Κόλεϊ ανακάλυψε και άλλες παρόμοιες περιπτώσεις ασθενών, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι οι βακτηριακές λοιμώξεις προκαλούν την απελευθέρωση τοξινών που επιτίθενται και καταστρέφουν τα καρκινικά κύτταρα. Έτσι, το 1891 πήρε την απόφαση να χορηγήσει ζωντανά βακτήρια στρεπτόκοκκου στον ετοιμοθάνατο καρκινοπαθή ασθενή, καταφέρνοντας να παρατείνει τη ζωή του για 8 ολόκληρα χρόνια. Συνέχισε να χορηγεί το καινούριο του φάρμακο, το οποίο έμεινε γνωστό ως οι τοξίνες του Κόλεϊ, για τα επόμενα 30 χρόνια. Ανέλαβε περισσότερους από 1.000 ασθενείς και σε πολλούς από αυτούς επιτεύχθηκε μακροχρόνια ύφεση του καρκίνου. Το μόνο που άλλαξε ο Κόλεϊ ήταν να αντικαταστήσει τα ζωντανά βακτήρια με νεκρά, καθώς αρκετοί ασθενείς που έλαβαν ζωντανά βακτήρια νόσησαν σοβαρά και δυστυχώς πέθαναν. Επίσης, παρατηρήθηκε ξεκάθαρη συσχέτιση μεταξύ της χορήγησης των τοξινών του Κόλεϊ και της μείωσης του μεγέθους των καρκινικών όγκων. Ο Κόλεϊ ήταν εντυπωσιασμένος από τη σπουδαία του αυτή ανακάλυψη, αλλά οι συνάδελφοί του δεν έδειξαν να συμμερίζονται τον ενθουσιασμό του. Η Αμερικανική Αντικαρκινική Εταιρεία αμφισβήτησε ανοιχτά τις μεθόδους του και η χορήγηση των τοξινών του Κόλεϊ χαρακτηρίστηκε ως υποτιθέμενη θεραπεία. Την ίδια περίπου περίοδο ανακαλύφθηκε και η ακτινοθεραπεία, με αποτέλεσμα η προσέγγιση του Κόλεϊ να θαυτεί για τα καλά και να μην καθιερωθεί ποτέ ως αντικαρκινική θεραπεία. Και μπορεί σήμερα να γνωρίζουμε ότι η θεωρία του Κόλεϊ που υποστήριζε ότι τα βακτήρια παράγουν τοξίνες που επιτίθενται στα καρκινικά κύτταρα ήταν λαθασμένη, αλλά η αλήθεια είναι ότι άνοιξε το δρόμο για κάτι πολύ μεγάλο, που δεν είναι άλλο από τις σύγχρονες ανοσοθεραπείες. Έχει αποδειχθεί ότι ορισμένοι όγκοι είναι εξαιρετικά ευαίσθητοι και μπορούν να εξαλειφθούν από το ανοσοποιητικό μας σύστημα όταν αυτό διεγερθεί κατάλληλα. Τα βακτήρια που χορηγούσε ο Κόλεϊ ήταν αποτελεσματικά απέναντι στον καρκίνο, όχι λόγω των τοξινών που παρήγαγαν, αλλά λόγω της υπερδιέγερσης του ανοσοποιητικού συστήματος προκειμένου να αντιμετωπιστεί η βακτηριακή λίμωξη. Ο Κόλεϊ έλαβε την αναγνώριση που του άρμοζε μετά θάνατον και δικαίως χαρακτηρίζεται από πολλούς ο πατέρας της ανοσοθεραπείας.